Λοιπόν, είναι χαρά μας που έχουμε κοντά μας ένα από τα πρόσωπα των τελευταίων ημερών, των τελευταίων εβδομάδων για την ακρίβεια. Συζητήθηκε πάρα πολύ, χωρίς να μιλήσει ο ίδιος. Βέβαια, μιλάει μες των παραστάσεών του και μάλλον αυτό ενοχλεί. Απολύθηκε από τη δουλειά του για αυτά που είπε ή για την ακρίβεια για τον ντόρο που προκάλεσαν αυτά που είπε σε συγκεκριμένες ομάδες. Για να καλωσορίσουμε τον Πάρη Ρούπο. Καλημέρα, Πάρη. Καλημέρα σας. Τι γίνεται? Όλα καλά, εσείς? Δεν είπα ότι είσαι stand-up comedian. Είπα μόνο ότι απολύθηκες. Και από πού και γιατί? Το από πού και γιατί θα μας τα πει μόνος του. Τι συνέβη? Το από πού, εντάξει, από μια επιχείρηση. Καταρχάς, καλημέρα, ευχαριστούμε. Καλημέρα πολύ. και ευχαριστούμε. Και εγώ ευχαριστώ. Δεν έχεις μιλήσει τόσο καιρό. Έχεις μιλήσει? Πολύ λίγο. Πολύ λίγο. Ναι. Ήμουν λίγο επιλεκτικός γιατί δεν είμαι πολύ φαν της έκθεσης. Της δημοσιότητας. Πέρα από την έκθεση παραστάσεις, πέρα στις παραστάσεις. Πόσα χρόνια κάνεις παραστάσεις? 11 χρόνια. Άρα ξεκίνησες μικρός, γιατί είσαι μικρός. Εντάξει. 28. Μέτρια μικρός. Μέτρια Στα μικρός. τέλη, κοντά στα 30 μου. Okay. Είναι δύσκολο να γράφεις κείμενα κωμικά που να κάνουν τον κόσμο να γελάει. Δεν είναι τόσο δύσκολο να γράψεις το κείμενο, δύσκολο είναι να το περάσεις. Δηλαδή, θα πρέπει να το γράψεις, να το εκθέσεις στο κοινό, να το πεις και εκεί θα δεις αν πέρασε ή Περνάει όχι. το Εκεί είναι το αστείο. δύσκολο κομμάτι. Εσύ όταν τα γράφεις γελάς? Δεν γελάω την ώρα που τα γράφω, θα ήταν λίγο περίεργο. Αλλά προφανώς όταν γράφω κάτι, εμένα σε πρώτο βαθμό Τα μου φαίνεται αστείο. ερεθίσματα ποια μπορεί να είναι? Πώς? Τα ερεθίσματα. Δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο ρεύμα. Εννοώ είναι γεγονότα, πολιτικά γεγονότα, κοινωνικά. Πολιτικά όχι τόσο στο stand-up comedy συγκεκριμένα. Κυρίως καθημερινά ερεθίσματα, προσωπικές εμπειρίες, παρατηρήσεις που κάνεις σε ανθρώπους, σε συμπεριφορές, στην αντιμετώπιση που έχει οποιοδήποτε σε οποιοδήποτε ζήτημα. Τα πολιτικά προφανώς υπάρχουν στην ατζέντα, αλλά δεν είναι κύριο θέμα, κυρίως στο stand-up comedy. Περνάει κάπως πιο πλάγια και θα το έλεγα πιο πολύ κοινωνικά παρά πολιτικά. Πιο πολύ κοινωνικά. Ναι. Και φαντάζομαι, Πάρη, επειδή κάνεις παραστάσεις σε διαφορετικά μέρη, κάθε φορά προσαρμόζεις και το περιεχόμενο της παράστασης με το μέρος που θα παίξεις. Δηλαδή, Ή τις ηλικίες. Ή και τις ηλικίες ενδεχομένως. Έχουμε ένα κεντρικό κείμενο, προφανώς που το έχουμε γραμμένο από πριν. Και εγώ προσωπικά, αν τύχει να παίξω σε κάποια συγκεκριμένη συνθήκη, μια εκδήλωση που αφορά ένα συγκεκριμένο ζήτημα ή σε κάποια πόλη ή μια ημερομηνία συγκεκριμένη, καμιά φορά κάπως ή αυτοσχεδιάζω εκείνη την ώρα ή έχω κάποιες έτοιμες ιδέες από πριν να σχολιάσω ανάλογα με τον τόπο, το μέρος και τη συνθήκη που παίζω. Και σε ρώτησα γι' αυτό για να πάρουμε λίγο πάσα, γιατί όλο αυτό το βίντεο που βγήκε στη δημοσιότητα, εσύ δηλαδή το έβγαλες στη δημοσιότητα και προκάλεσε όλα αυτά το κύμα αντιδράσεων στα social. Είτε συμπαράστασης είτε κριτικής, έτσι, γιατί δεχτήκατε και τα δύο. Μίσους, Ναι. πολλά comments, πολλά σχόλια. Ήταν από αντιφασιστικό φεστιβάλ στο οποίο συμμετείχες? Ήταν στον αντιφασιστικό Σεπτέμβρη, που γίνεται κάθε Σεπτέμβρη πλέον μετά την δολοφονία του Παύλου Φίσα, στη μνήμη του Φίσα και σε θέμα επαγρύπνησης όσον αφορά το φασισμό και τους νεοναζί στην Ελλάδα. Οπότε τι ήταν αυτό που ενόχλησε τόσο πολύ τον κόσμο, που ενόχλησε, θεωρείς εσύ? Για αρχή να πω ότι δεν ενοχλήθηκε κανένας από τους ανθρώπους που ήταν εκεί στο κοινό. Γιατί προφανώς ήταν εκεί για συγκεκριμένο λόγο και ξέραν τι θα ακούσουν. Πόσο κόσμο είχε το φεστιβάλ? Η συγκεκριμένη μέρα, επειδή είναι τρίμερο, νομίζω πρέπει να είχε γύρω στα 400 άτομα. Ενοχλήθηκαν άνθρωποι που το είδαν το απόσπασμα στο ίντερνετ και είτε παρερμήνευσαν, είτε δεν μπήκαν στη διαδικασία να καταλάβουν τι ακριβώς είπα, είτε επί τούτου διαστρέβλωσαν τα λεγόμενά μου, τα οποία ήταν φυσικά κάποιο είδους αστεία και όχι απόψεις ή οτιδήποτε που ήθελα να εκθέσω. Είχε να κάνει με την ελληνική σημαία και αν υπάρχει σεβασμός ή όχι στο σύμβολο, στο εθνικό σύμβολο? Όχι, δεν είχε να κάνει καθόλου με αυτό. Καθόλου. Ήταν ένα αυτοσχεδιαστικό αστείο, στο οποίο είδα μια σημαία απέναντί μου, ακριβώς μια μεγάλη ζωγραφισμένη σημαία πάνω σε ένα καζάνι. Σημαία. Ελληνική σημαία, ναι. Πάνω σε ένα καζάνι με απόβλητα, το οποίο μου φάνηκε εκείνη τη στιγμή άξιο σχολιασμού με ερμηνεία λίγο πιο υπόγεια. Θέλεις να το εξηγήσεις? Τι ήταν αυτό το υπόγειο που ήθελες να περάσεις και το οποίο με αυτά τα 5 δευτερόλεπτα που ανέβηκαν, ενδεχομένως κάποιοι να μην το κατάλαβαν? Μου φαίνεται κάπως άκυρο να εξηγήσω ένα πολύ αυτονόητο πράγμα, αλλά ας πω απλά αν θέλεις, δεν είναι... στην ουσία, για να το κάνω και σαφές στους ανθρώπους που δεν το γνωρίζουν, στην ουσία ήθελα να σχολιάσω ότι πίσω από αυτή τη σημαία κρύβονται
πλέον, εδώ και πολλά χρόνια, αρκετοί άνθρωποι πατριδοκάπηλοι που χρησιμοποιούν τα σύμβολα ώστε να περάσουν κάποια αφηγήματα μίσους, ρατσιστικά, εναντίον είτε μεταναστών, είτε εγχώριων εχθρών, κατά τα λεγόμενά τους, και χρησιμοποιούν αυτή τη σημαία ώστε να αποπροσανατολίσουν όλους τους υπόλοιπους πολίτες ως προς τα σοβαρά θέματα, όπως πιστεύω συνέβη και με τον Υπουργό Υγείας. Ο κ. Γεωργιάδης είναι αυτός που το σήκωσε πολύ στα social media και υπήρχαν μετά αυτές οι αντιδράσεις, ή ακολούθησε? Ακολούθησε. Έκανε και εκείνος ένα post, το οποίο είναι κλασική τακτική να μην ασχοληθούμε με τα τεκτενόμενα και την κατάσταση στην υγεία. Πάμε να ασχοληθούμε με έναν κωμικό, ο οποίος απλά είπε κάτι σε μια παράστασή του και καβαλάμε το κύμα τώρα του μίσους εναντίον του. Και η κριτική που σου έγινε από πιο καλοπροαίρετους ανθρώπους είναι ότι δεν σεβάστηκε στη σημαία το σύμβολο. Υπήρχαν και άνθρωποι που το πιστεύω ότι. Το ερμήνευσαν. Ναι, ότι δεν είδανε μόνο ίσως κάποια post που έγιναν όσον αφορά αυτό. Δεν μπήκαν στη διαδικασία να δουν ούτε το βίντεο ούτε τα λεγόμενά μου. Και παρασύρθηκαν από αυτό το κύμα, ερμηνεύοντας ότι εγώ είπα κάτι το οποίο. Πάντως υπήρχαν, πέρα από τους καλοπροαίρετους, υπήρχαν και, δηλαδή, αν διαβάσει κανείς 20 σχόλια, δεν χρειάζεται να διαβάσει όλα τα σχόλια που πήρες, πολλά είναι μίσους. Πολλά είναι σχόλια μίσους, τα οποία δεν έρχονται από καλοπροαίρετες. Και απειλών, ναι, αυτά δεν είναι τα καλοπροαίρετα. Τα καλοπροαίρετα ήταν μετρημένα. Τι απειλές, δηλαδή, να σε απειλήσουν ότι τι θα σου συμβεί. Ότι θα έρθουμε στις παραστάσεις, θα σε βρούμε που είσαι, θα σε πετύχουμε στον δρόμο, όλα αυτά. Έχει ξαναγίνει ή μόνο με αφορμή αυτό το σκετσάκι είχατε αυτές τις αντιδράσεις? Είναι κάτι στο οποίο είστε εξοικειωμένος, αν ενοχλείτε κάποιους να αντιδρούν κάποιοι άλλοι? Είχε ξανασυμβεί πριν 3 χρόνια περίπου για ένα αντίστοιχο απόσπασμα που είχαν βάσει που αφορούσε ένα αστείο για την Κύπρο και είχε γίνει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Το ίδιο. Απλά αφορούσε λίγο παραπάνω την κοινωνία της Κύπρου παρά. Απλά τότε δεν απολύθηκες από κάπου. Τότε δεν απολύθηκα από κάπου. Αυτή ήταν η διαφορά, ναι. Είναι πάντα μια συζήτηση. Η σάτυρα πρέπει να προκαλεί. Αλλιώς δεν είναι σάτυρα. Έτσι δεν είναι? Και να ενοχλεί. Ταυτόχρονα μια συζήτηση αν υπάρχουν όρια. Αυτό δεν είναι. Εσείς ως κωμικός βάζετε όρια? Δηλαδή την ώρα που είστε πάνω σκηνή μπορεί να πεις μην το πω αυτό, μπορεί να προσβάλλω, ή πρέπει να το πω για να προσβάλλω? Να ενοχλήσω δηλαδή. Το προσβάλλω, όχι να πω κάποιον κάτι. Η συζήτηση για το αν υπάρχουν όρια στη σάτυρα και στην τέχνη για μένα έχει παρέλθει. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ακόμα υπάρχει αυτό το ερώτημα. Προφανώς τα όρια τα βάζει ο ίδιος ο καλλιτέχνης, ο ίδιος ο δημιουργός, βάζει το δικό του όριο. Αν το δικό μου όριο δεν συνάδει με το όριο κάποιον από το κοινό, αυτό δεν είναι πρόβλημα. Δεν είναι πρόβλημα του καλλιτέχνη. Δεν έρχονται να σας ακριβώς. Είναι πρόβλημα του θεατή. Έχει βάλει ένα δικό του όριο και εγώ το ξεπέρασα. Ωραία. Αν αυτό δεν του αρέσει, μπορεί απλά να σταματήσει να με ακολουθεί. Δεν είναι μια αντίστοιχη συζήτηση με τον αντιρατσιστικό νόμο, αν ο λόγος είναι ελεύθερος? Δεν είναι κάτι που κάπου συνδέεται τα όρια? Πώς θα μιλήσω εγώ για κάποιον? Από εγώ έτσι κρίνω, έτσι θέλω να το πω. Ξέρω εγώ τι είμαι. Ναι, προφανώς όλοι μας μπορούμε να λέμε οτιδήποτε. Δεν πρέπει να υπάρχει κανένας περιορισμός σε αυτό. Και γι' αυτό ο αντιρατσιστικός νόμος είναι αρκετά προβληματικός. Νομίζω δεν έχει φτάσει ακόμα στο σημείο που θα έπρεπε να εξυπηρετεί αυτό που υποτίθεται ότι πρέπει να εξυπηρετεί. Εδώ έχω πλήρη διαφωνία, αλλά εντάξει. Ήμουν φανατικός υποστηρικτής του αντιρατσιστικού νόμου, αλλά αυτό μικρή σημασία. Ναι, είμαι κι εγώ. Απλά λέω ότι χρησιμοποιείται πολλές φορές για ρατσιστικούς λόγους. Ναι, μπορεί από την ανάποδη. Εντάξει, είναι πάντα είναι η χρήση. Δηλαδή, το έλεγα όταν υπερασπιζόμουν την ποινική δίωξη του λόγου της Χρυσής Αυγής πριν γίνουν όλες τις φασαρίες, προ 15 το 11-12. Αλλά εντάξει, αυτή είναι μια συζήτηση. Νομίζω έχει τεράστια διαφορά, έχει τεράστια διαφορά το να λέμε απόψεις από την κωμωδία. Η κωμωδία δεν είναι απόψεις. Η κωμωδία είναι αστεία, είναι ηρωνία, είναι σαρκασμός. Αν ένας ναζιστής έκανε σάτυρα, πώς θα το βλέπω? Θα μπορούσε να κάνει, φυσικά θα μπορούσε. Και να είχε αυτό το λόγο μίσους και εχθροπάθειας. Θα μπορούσε να το κάνει, βέβαια. Τον εαυτό του κρίνει. Ενώ τον εαυτό του δείχνει. Θα κρυφθεί από το αποτέλεσμα. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν συνδέεται αυτό με την εργασία του ή οτιδήποτε. Ναι. Συχνά βλέπουμε ανθρώπους να ανεβάζουν πράγματα εσχρά για αυτό και δεν τους είδαμε ποτέ να απολύονται. Ενώ προφανώς υπάρχει ένας διαχωρισμός σε αυτό. Ωραία. Πάρη, επειδή πρέπει να κλείσουμε, πες μας πότε είναι οι παραστάσεις σου, πού? Έχουμε μια μεγάλη παράσταση την Τετάρτη 15 Οκτωβρίου
που αφορά αυτό το ζήτημα. Είναι παράσταση στήριξης και. Χαμός θα γίνει δηλαδή. Και να έρθουμε, φέρουμε κάμερες. Θα γίνει χαμός. Θα έχουμε. Είναι παράσταση αλληλεγγύης. Αλληλεγγύης, ναι, και στήριξης. Θα γίνει στο Θέατρο Ρεματιά στο Χαλάνδρη. Θα είναι 7 κομικοί που επιλέξαμε για να έχουμε έτσι ένα line-up ωραίο. Θα είμαι κι εγώ, θα μαζευτεί κόσμος. Είναι ήδη, να πω ότι έχουν ήδη γεμίσει οι θέσεις των καθημένων. Μήπως ήταν και καλύτερη διαφήμιση αυτό που έγινε? Ήταν σε ένα βαθμό, αλλά σίγουρα δεν ήταν. Είχε κόστος βέβαια. Όταν δέχεσαι και απειλές, δεν είναι και ο καλύτερος. Όχι, προφανώς. Και να πω ότι οι δικές μου παραστάσεις, σόλο παράσταση, θα είμαι κάθε Πέμπτη από 6 Νοέμβρη και κάθε Πέμπτη στο Θέατρο Μπρέχτ. Λέγεται Κυριλέ. Πού είναι το Θέατρο Μπρέχτ? Στην Ομόνια κοντά. Στην Ομόνια. Υπέροχα. Ευχαριστούμε πολύ, Πάρη. Να είστε καλά, Κύριε. Βλέπουμε εδώ και το αφισάκι. Καλή επιτυχία σου. Τέλεια. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν.